Presta Bogorodica να σας αγκαλιάσει και να σας φυλάει από κάθε κακό. da vas grli i da vas čuva od svakoga zla. Άγιος Νεκτάριος Sveti Nektarije, να είναι κοντά σας da je blizu vama, και να διώχνει κάθε κακό από εσάς. da istera svako zlo od vas, daleko od vas. Εκεί έχουν τώρα μεγάλη σαρκοστή. To idem. Τώρα λοιπόν που είναι η μεγάλη τεσσαρακοστή A sada kada je u toku velika četrdesetnica και περιμένουμε να δούμε τα πάθη του Χριστού i čekamo da vidimo Golgotu Gospodnju που σταυρώθηκε για μας koji se razapeo za nas για να μας ξεπλύνει τις αμαρτίες μας. da bi očistio grehe naše. Σαν κακούργο τον σταυρώσανε, Kao zločinca su ga razapeli, σαν ληστή, kao kraljivca μεταξύ δύο ληστών και σταυρώσανε και τον Χριστό. između dva lopova razapeli su Hrista. Καταδέχτηκε ο Χριστός Pristao je Gospod να σταυρωθεί, da se razapne γιατί ο σταυρός λεγόταν άτιμο ξύλο πρώτα. zato što se krst zvao nečisto drvo. Και σταυρώθηκε και έχισε το αίμα του επάνω στο σταυρό και από άτιμο ξύλο έγινε τίμιο ξύλο. I na taj krst razapeto telo njegovo, njegova krv prolivena, od nečistog krsta postao je častan krst. Έτσι λοιπόν Tako dakle, μας συγχώρεσε ο Θεός τις αμαρτίες μας. Gospod je oprostio naše grehe, Εμείς όμως ali mi δεν συγχωράει ο ένας τον άλλον. ne praštamo jedni drugima. Έχουμε μίσος Imamo mržnju και βρίζουμε psujemo και βρίζουμε και δεν συγχωράμε κάποιος που μας πείραξε. psujemo i ne praštamo onome koje nas na neki način povredio. Ναι. Πρέπει όμως Ali treba, όλοι μας svi mi, να συγχωράει ο ένας τον άλλον. da praštamo jedni drugima. Γιατί κανένας δεν είναι τέλειος. Niko od nas nije savršen. Όταν τσακωθούν δυο Kada se neko porečka posvađa, και ο ένας στέει και ο άλλος i στέει. jedan i drugi su krivi. Όμως εμείς οι χριστιανοί Ορθόδοξοι, Ali mi, posle. Ali mi, εμείς οι hrišćani, χριστιανοί Ορθόδοξοι πρέπει να συγχωράμε και εμείς τον εχθρό μας. moramo da praštamo našem neprijatelju. Γιατί αν δεν το συγχωρέσουμε τον εχθρό μας, Jer ako ne oprostimo, δεν θα μας συγχωρέσει και εμάς ο Θεός. neće nam Gospod oprostiti. Γι' αυτό οι Άγιες Μέρες που έρχονται τώρα, I zato sveti dani koji nastoje sada, αν έχουμε με κάποιον τσακωθεί και δεν μιλάμε, ako s nekim smo se posvađali i ne razgovaramo, να πάμε να μιλήσουμε. da odemo i da razrešimo to, da progovorimo. Ναι, φταίμε δεν φταίμε. I ako smo krivi i ako nismo. Γιατί δεν μπορούμε να κοινωνήσουμε, Ne možemo da se pričestimo, να πάρουμε σώμα και αίμα Χριστού. da uzmemo telo i krv Gospodnju, Γιατί αυτό που παίρνουμε σώμα και αίμα Χριστού jer to što uzimamo telo i krv Gospodnju λέγεται αγάπη. zove se ljubav. Γι' αυτό όταν ο ιερεύς βγαίνει με το Άγιο Ποτήριο και λέει με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέρχεται, πρέπει να έχει πίστη και για να πάρει την αγάπη. Το σώμα και αίμα Χριστού είναι η αγάπη, διότι για την αγάπη τη δική μας σταυρώθηκε για να μας ξεπλύνει τις αμαρτίες μας. Zato kada pristupamo i uzimamo telo i krv Gospodnju,
I kada sa strahom Božijim pristupamo, kada sveštenik kaže, da pristupimo ljubavlju i moramo da oprostimo. Είναι ανάγκη λοιπόν να συγχωρέσουμε τον εχθρό μας, γιατί δεν θα μας συγχωρέσει και εμάς ο Θεός. Kaže da imamo potrebu da oprostimo našem bližnjemu, jer nama u tom slučaju neće, ako mi ne oprostimo, neće nam Gospod oprostiti. Είναι ανάγκη τώρα με πολέμους που γίνονται, με τον καρκίνο και τόσα κακά που γίνονται στον κόσμο, είναι ανάγκη να μιλήσουμε με τον εχθρό μας. Danas sa toliko zla u svetu, sa ratovima, sa rakom koji proizvode ratovi sa bombama njihovim, imamo potrebu da razgovaramo sa našim neprijateljima. Έτσι θα μας συγχωρέσει και εμάς τις αμαρτίες μας ο Θεός, όταν αγαπήσουμε τον αδελφό μας. Tako će i nama Gospod oprostiti grehe, jer ako zavojeli smo brata svoga, možda se nadamo oproštaju. Διότι εάν δεν αγαπήσουμε τον πλησίον μας και πάμε κοινωνήσουμε, δεν παίρνουμε Χριστό. Φεύγει χάρις. Kaže, ako ne oprostimo našem bližnjem, ne primamo zlato, odlazi blagodat, bez oproštaja. Γι' αυτό λοιπόν, αν θέλουμε να μας αγκαλιάσει ο Θεός, θα πρέπει να συγχωρήσουμε τον εχθρό μας. Ako hoćemo da nas prigrli Gospod, moramo i neprijateljima svojim da oprostimo. Εσείς στη Σερβία, οι Σέρβοι, πρέπει να είστε υπερήφανοι, διότι έχετε πολύ πίστη και ευλάβεια στη θρησκεία. Vi Srbi treba da ste gordi zato što imate, što ste dobri vernici, imate mnogo vere u vama i pobožnosti. Και πιστεύω ότι αν κάποιος από εσάς έχει τσακωθεί με κάποιον, να πάει να συγχωρεθεί. I opet verujem da ako neko se od vas posvađa sa nekim, da ide, da mu oprosti i da traži oproštaje. Και τότε θα είναι ελεύθερος να μεταλάβει, να πάρει σώμα και αίμα Χριστού. I tada je spreman da se pričesti, da uzme telo i krv Gospodnju. Έτσι λοιπόν, εμείς οι ιερείς που είμαστε εδώ, προσευχόμαστε για εσάς. Koji smo ovdje među vama, sveštenici, mi se molimo za sve vas. Εσείς θα προσεύχεστε για μας. I vi da se molite za nas. Γιατί εμείς είμαστε ποιμένες, μικροί ποιμένες, για να σας ποιμένουμε εσάς, τον κόσμο. Mi smo mi ti mali pastiri koji čuvamo ovaj svet. Γι' αυτό λοιπόν χρειάζεται πάντοτε να προσευχόμαστε. I zato neophodno je da se stalno molimo. Γιατί δεν ξέρουμε ούτε την ώρα, ούτε τη στιγμή πότε θα φύγουμε από τον κόσμο αυτόν και από τι θα φύγουμε. Jer ne znamo čas ni dan kad ćemo da odemo sa ovoga sveta. I od čega i kako. Πρέπει λοιπόν όλοι μας να γυρίσουμε ξανά σε έναν καλό δρόμο, γιατί θα δούμε ακόμα πολλά κακά πράγματα. I zato treba da se vratimo na dobar put, jer ćemo još vidjeti mnogo zla. Εγώ σας αγαπώ πολύ τους Σέρβους. Ja izuzetno volim Srbe Και κάθε μέρα στη Θεία Λειτουργία προσεύχομαι για σας. i stalno i u svakidašnjim liturgijama se molim za vas. Σας λέω αλήθεια, να με πιστέψετε. Zaista vam to kažem, verujte mi. Γι' αυτό λοιπόν εμείς, εσείς οι Σέρβοι και όλος ο κόσμος, αλλά μιλάμε για σας, σε εσάς τους Σέρβους και εγώ μαζί και οι πατέρες εδώ, οι πνευματικοί πατέρες, σας προσέχουμε. I ja lično, a i oci ovdje, čuvamo vas i štitimo vas. Και γιατί
Είμαστε μια οικογένεια. Τώρα όπως είμαστε όλοι μαζί, είμαστε μια οικογένεια. Ili ovako kao skupini sada, mi smo jedna porodica. Η οικογένεια του Χριστού. Porodica u Hristu. Έτσι λοιπόν, σας εύχομαι η Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή Tako vam želim sada da u toku velike 40-setnice, που θα δούμε τα πάθη του Χριστού μας gdje ćemo da vidimo i osjećamo Hristove muke και την Αγία του τριήμερον Ανάσταση, i sveto tridnevnog vaskrsenja. να παρακαλέσουμε τον Χριστό, Da molimo Gospoda Hrista, τον Αναστάντα εκ νεκρών, vaskrslog iz mrtvih, να αναστήσει όλα τα κράτη da vaskrsne sve države και εσάς ιδιαίτερα τη Σερβία. i vas posebno Srbe. Για προσέξτε. Όταν βλέπουμε τη Μεγάλη Πέμπτη που βγαίνει ο Σταυρός, ο σταυρωμένο που τον κρατάει ο ιερέας, Kad veliko četvrtka iznosi iz oltara raspetoga sveštenik και λέει «Σήμερο κρεμάτε επί ξύλου». i govori danas na krstu visi, Μερικοί άνθρωποι δεν ξέρουν τι έχει γίνει. mnogi ljudi ne znaju šta se zbiva. Λένε ότι οι Εβραίοι τον σταυρώσανε. Kažu da su ga Jevreji raspeli. Και μερικός κόσμος λέει «Χριστέ μου, τι σου κάνανε οι Εβραίοι». I mnogi svet plače i kaže Gospode moj, šta su ti učinili Jevreji? Δεν είναι οι Εβραίοι τι έκανανε στον Χριστό. Εμείς τι έκαναμε. Kaže, ne samo Jevreji šta su učinili za Hrista i sa Hristom, a šta smo mi učinili? Διότι για να μας συγχωρέσει ο Χριστός τις αμαρτίες μας, δέχθηκε να σταυρωθεί επάνω σε ένα άτιμο ξύλο και με το αίμα του που χύθηκε επάνω στο σταυρό, από άτιμο ξύλο έγινε τίμιο ξύλο. I dolazi Gospod da se razapne na jednom beščasnom drvetu, to je tada bila beščasna smrt na krstu raspet. To isto beščasno drvo postaje skupoceno drvo i časno drvo časnog krsta. Γι' αυτό λοιπόν να προσκυνούμε τον τίμιο σταυρό. Zato da se poklonimo Svetome krstu, časnome krstu. Και όταν δούμε τον ιερέα με τον σταυρό, σήμερα κρεμάται επί ξύλου, I kad vidimo sveštenika sa krstom, gde govori danas na krstu visi, θα γονατίσουμε da se και να του poklonimo πούμε koleno preklono i da kažemo Χριστέ μου, σε ευχαριστούμε που θυσιάστηκες να σταυρωθείς για να μας ξεπλύνεις με το αίμα σου τις αμαρτίες μας. Hriste moj, zahvaljujem ti što si na svojom krvlju očistio grehove naše. Zahvalite meni. Διότι σας εξηγεί Zato što objašnjavam όλα τα λόγια τα οποία σας είπα, sva reč koje vam rekao, τα οποία να τα φυλάξετε στο μυαλό σας da to sačuvate u mislima svojim, σαν φυλακτό. kao u riznici. Έτσι λοιπόν η χάρη του Θεού να είναι μαζί σας, I blagodat Božja da je sa vama, να σας ευλογεί da vas blagoslovi, και η Παναγία μας να σας έχει στην αγκαλιά της. da vas ima u svom naručju. Και ο Άγιος Νεκτάριος I Sveti Nektar να είναι στο πλευρό σας. da je na vašoj strani. Ιησού μου ωραιότατε, κάμε να σ' αγαπήσω Najlepši učini da te volimo. και την ψυχή μου επάνω σου θέλω να την ενισχύσω. I dušu moju Βοήθα μας Κύριε,
Pomozi nam Bože, Έλα να μας αγκαλιάσεις dođi da nas prigrliš και όλο τον κόσμο να i συγχωρήσεις svom svetu da oprostiš και να τον αγκαλιάσεις. i da ga prigrliš. Έλα Χριστέ μου, σε παρακαλώ, Dođi Gospode naš, μια χάρη να μας κάνεις, i blagodaću όλοι να μετανοήσουμε. učiniš da se svi molimo, da se svi pokajemo. Χριστός μας να μας πιάνει Gospod da nas osveti από τον καρκίνο που έπεσε od raka, da nas izleči μέσα στην κοινωνία, koji pade u zajednicu όλους τους αρρώστους να γιατρέψει, i sve bolesne da izleči μαζί και η Παναγία. i sa njim zajedno presta naša Bogorodica. Κλάφτε αδέρφια μου, παιδιά, I plačite, deco moja, κλάφτε και ζητήστε plačite i tražite από το Θεό και Παναγιά od Boga i preste Bogorodice. με υγεία να χαρείτε. Αμήν. I Gospod da vas blagodaću i zdravljem nagradi. Σας κούρασα. Όχι. Σας κούρασα. Όχι, δεν τους κουράσετε. Όχι καθόλου. Να τους διαβάσουμε, να έρθουν τώρα ένας. Είναι πολύ. Άιμο σέδειξε sada. Τάκη. Να το πετραχείτε. Ο δίχως να χαρίζει τη ζωή, την υγεία μας την κάνει, καρκίνο πειματίωση, καρδιά και επιληψία, θεράπευσε μας Άγιε, δώσε μας την υγεία, τέλος αξίωσε και μας που σε παρακαλούμε εις την αιώνιο ζωή κοντά σου να βρεθούμε. Ελάτε Σέρβια αδελφοί, να αγκαλιαστούμε και στον Χριστό και Παναγιά το ημαρτόν να πούμε, το ημαρτόν εις τον Χριστό και εις την Παναγία να ελεήσει το στρατό για ειρήνη και όχι πόλεμο ακόμα μες στην ιστορία. Bez rata više u istoriji, bez rata, kaže, da presta Bogorodica ne da više da ratuju ljudi, da bude bez rata. Όλα καλή σας αδελφοί, να πάτε στο καλό σας και γρήγορα να πάτε πίσω στην πατρίδα σας με υγεία, χαρά, στον τόπο το δικό σας. Kaže, da idete tamo gde ste naumili, da se brzo vratite kući u radosti i u radosti, veliku radost vam želim. Καλό δρόμο να έχετε Srećan put vam želim και καλή την υγεία. i vrlo dobro zdravlje vam Και ο želim. Άγιος Νεκτάριος A Sveti Nektarije να σας δίνει ευλογία. da vas blagosilja, Έξω το κακό, da ode μέσα το καλό. dobro da dođe. Από κάθε μαγεία και βασκανία. Od svake magije i svetih radnji da vas Bog čuva. Έξω να πάει το κακό. Αμήν. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Παναγία σώσε μας. Παναγία σώσε μας. Παναγία σώσε μας, Παναγία σώσε μας. Νεκτάριε, Ταυματουργέ. Ταυματουργέ, τρέξε και βοήθησον.
Treksete Voisisom. Treksete Voisisom, treksete Voisisom, treksete Therapeuson, Agie Nektarine. Ovo je grobnica Svetog Nektarija Eginskog. Hoćemo? Slažem. Tamo je kelija Svetog Nektarija Eginskog. Se podizao, ima kamen koji je on držao, koji hodočasnici ulivaju.